του οίκου σου. Σύ αυτός αντιδόξω τη διετή σου δυνάμει και μην εγκαταλείπεις ημάς τους ελπίζοντας επί σε. Ότι σών το κράτος και σου εστιν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Ο Κύριος Ευασίλευς εν ευπρέπειαν ενεδύσατο Κύριος δύναμη και περιεζώσατο, σώσον ημάς Ιε Θεού, ο εν Αγίης θαυμαστός, ψάλλοντας η Αλληλούια. Εγάρεστε έως την οικουμένη, ήκη σου αλευτήσετε, σώσον ημάς Ιε Θεού, ο εν Αγίης θαυμαστός, ψάλλοντας η Αλληλούια. Θαυμαστή μετεωρισμοί της θαλάσσης, θαυμαστός εν υψηλής ο Κύριος, σώσον ημάς Ιε Θεού, ο εν Αγίης θαυμαστός, ψάλλοντας η Αλληλούια. Δόξα Πατρί και Υιό και νικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού, αθάνατος υπάρχων και καταδεξάμενος διά την ημετέρα σωτηρία, σαρκωθήνε εκ της Αγίας Θεοτόκου και αη Παρθένου Μαρίας ατρέπτος εν ανθρωπίσας, σταυρωθήστε Χριστέ ο Θεός θανάτο πατήσας. Ίσο της Αγίας Τριάδος, συνδοξαζόμενος το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι, σώσον ημάς. Έτσι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της συγχαρητής. Της Παναγίας Αβραάμ, του υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθο. Πες και να σταθείς και συμφώνησον και χαρισάμενος προς εκφράσει. Ο και βυσί και τις συμφωνούσαν επί το όνοματί σου, τα ζητήσεις παρέχει τα αγγελάμενος, αυτός και μην το δούλος τίποτα προσεσφαίρω πλήρωσον, χορηγών ημίνα το παρόν και όνειρο τους αληθείες και εν το μέλλον του ζωή αιώνιου χαριζόμενος. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να αναπέμπομαι, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαίη και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν. Δέσπερ Κύριε Θεός ημών, ο καταστήσεις εμφανείς θαύματα και στρατιάς αγγέλων και αρχαγγέλων την υγεία της δόξης, πίσω ημισόδο ημών ίσο των Αγίων Αγγέλων γενέστε, συλλειτουργούντων ημί και σύνταξολογούντων τη συναγαθότητα. Ότι πρέπει σπάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Θεός των Πατέρων ημών, ο οποίον αείμαι ημών, κατά τη συνεπιοίκεια, μη αποστήσεις το έλεος σου αφημών, αλλά τες αυτών οικεσίες, εν ειρήνη κυβέρνησον, τη ζωήν ημών. Ευλογημένη είσοδος των Αγίων σου πάντοτε, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σοφία ορθή, δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστό, σώσον ημάς Ιε Θεού, ο εν Αγίης θαυμαστός, ψάλλοντας η Αλληλούια. Ο Θεός των Πατέρων ημών, ο οποίον να είμαι θυμό κατά τη συνεπιοίκεια, μη αποστήσεις το έλεος σου αφημών, αλλά τες αυτών οικεσίες, εν ειρήνη κυβέρνησον, τη ζωήν ημών. Ως συνωμένοι διε Θεού αγάπης, συμψυχιόφθητε εν βάση της τρόπης, ο Ιωάννιος η εκεθίες Σιμεών, ο με πύρον εν Θεόν διερθών εν ερήμο, ο δε σοφής κόμμαση των βελία μοράνας, και νη το θείον άφων αμοιβών, κατατρυφώντες, ημάς εποπτεύεται. Ως τον εχμαλώτων ελευθερωτής, και τον πτωχούν υπεράσπιστης, ασθενούν τον ιατρός βασιλέων υπέρμαχος, τροπεοφόρε μεγαλομάρτης Γεώργιε. Πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τας ψυχάς ημών.
κανόνα πίστεως και εικόνα πραότητος, εγκρατείας διδάσκαλον ανέδειξε σε την πίνη σου, ή των πραγμάτων αλήθεια, δια τούτο εκτίσω την ταπεινώση, τα υψηλά, η πτωχία τα πλούσια, Πάτερ Ιεράρχα Νικόλαε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνεντας ψυχάς ημών. Ευλογήτως η Χριστέ ο Θεός ημών, όμας σοφούς τους αλείς αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Άγιον, και δι' αυτόν την οικουμένης αγινεύσας, φιλάνθρωπε, δόξα σοι. Προστασία των χριστιανών να κατέσχυνται, μεσητεία προς τον ποιητή να μετάθετε, μη παρήδεις, αμαρτωλών δε είσαι ορφωνάς, αλλά προφθώς όμως αγαθή, εις τη βοήθεια ημών, των πιστός κραυγαζόντωση, τάχινον εις πρεσβείαν και σπεύσον εις ηκεσίαν, η προστατεύουσα η Θεοτού και των τιμώντων σε. Του Κυρίου δεηθόμεν, ο Θεός ο Άγιος, ο Αγίος Αναπαυόμενος, ο Τρισαγίας ο Αγίος Αρχιτανιδούμενος, και υπό το χερουβίμ το ξολογούμενος, και υπό πάση των θάνατων κινούμενος. Ο εκ του μειόντος εισφέρει παραγόντας ύβατα, ο χτίσας των άνθρωπων κατ' την ομοίωση και πατήσου χαρίσμα την κατακοσμήσεις. Ο διδούσε του σοφία και σύνεση, και μη παραγόνα παραγράφονται αλαθέμενος στην σωτηρία μετάνοια. Ο καταξίωσης ημάς τους αμαρτωλούς και αναξίους τούτους και δύο ταύτης την κατηνόπιν της γνώσης του Αγίου Θυσιαστηρίου και την οφειλωμένη υποσχέση και τοξολογία προσάγει. Αυτός δεν τον πρόσθεσε και του στόματος ημών των αμαρτωλών τον τρισάγιο νύμιο και επίσκεψε ημάς την πτώχη σου. Συγχώρησε ότι υπάρχουν τη μένει με εκούσιον και ακούσιον. Αγίωσε τον ψυχάς και τα σώματα. Και δώσε την οσιότητα τρέμηση πάσα στα σημαία της ζωής ημών. Πρεσβείες της Αγίας Θεοτόκου και πάνω των Αγίων, των Απαιών και παρεστησάτων, ότι Άγιος ή ο Θεός ημών, και εσύ τη δόξα να απέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα δικαίωει, και εις τους αιώνας των αιώνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχύρος, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχύρος, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Και νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Δύναμη. Άγιος ισχυρός, ο ποιόν τους αγγέλους αυτού πνεύματο και του λειτουργούς αυτού πυρός λόγα, ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριο, Κύριο Θεός μεγαλύτερη σφόδρα, προς Κορινθίους, πρώτης επιστολής Παύλου του ανάγνωσμα, πρόσχομαι σοφία, πρόσχομαι. Αδελφοί, έγραψα εμείνεν την επιστολή, μη συναναμίκη πόρνη, και ου πάντως της πόρτης του κόσμου του, ή τις πλεονέκτες, ή άρπαξη, ή δολολάτες. Έφη οφείλεται άρα και του κόσμου εξέλθει. Νίνη δε έγραψα εμήν μη συναναμίκνηστε, εάν της αδελφός ονομάζομαι, ή πόρνη, ή πλεονέκτης, ή δολολάτης, ή κλήτορος, ή μέθυσος, ή άρπαξη, το διούτο μηδέ συναισθήρι, τι γάρμη και τους έξω κρίνει, ούχι της εσώ, ή μη σκρίνεται. Τους δε έξω ο Θεός κρίνει, και εξαρρείται των πονηρών εξ ημών αυτών,
ορμά εις ημών, πράγμα έχω προς το μέτερον, κρίνεστε επί των άδικων και ουχή επί των Αγίων. Ούκ είδατε ότι οι Άγιοι των κόσμων κρίνεστε και οι εν ημίν κρίνεται ο κόσμος. Αναξύ έστε κριτηρίων ελαχίστων. Ούκ είδατε ότι αγγέλος κρινούμεν μη τυγέ ποιοτικά. Ποιοτικά μεν ούν κριτήρια εάν έχετε τους εξουθενημένους εν την εκκλησία τούτους καθίζετε. Προς την τροπή ημίν λέγω. Ούτως ουκ έστιν εν ημίν αυτού. Αλλά αδελφός μετά αδελφού κρίνεται και τούτο επί απίστων. Ήδη μένουν όλος έτοιμα εν ημίν έστιν, ότι κρίματα έχετε μεθ εαυτόν, γιατί ουχή μάλλον αδικήστε, γιατί ουχή μάλλον αποστερήστε, αλλά εμείς αδικείτε και αποστερείτε και ταύτα αδελφούς, ή ουκ είδατε ότι άδικη η Βασιλεία Θεού ου κληρονομήσου. Μη βαλάναστε. Ούτε πόρνοι, ούτε ειδωλολάτρε, ούτε μοιχοί, ούτε μαλακοί, ούτε αρσενοκήτε, ούτε κλέφτε, ούτε ευλεονέκτε, ούτε μέθηση, ου λίδωροι, ου χάρπαγε, Βασιλεία Θεού, ου κληρονομήσου. Και ταύτα τι είναι εσύτε, αλλά απελούσαστε, αλλά υγιάστητε, αλλά δικαιώθητε εν το όνομα του Κυρίου Ιησού και εν το πνεύμα του Θεού ημών. Ειρήνηση των αγινόσκοπην. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή, ακούσομαι του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Εκ του κατά Ματθαίον, Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα, πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο ήλθε ο Ιησούς στην πατρίδα αυτού και δίδασκε τους όχλους εν τη συναγωγή αυτών, ώστε εκπλήτεστε αυτούς και λέγει, όθεν τούτο η σοφία αυτή και οι δυνάμεις, ουκ ούτως εστιν ότι τέκτονος Υιός, ουχή η μήτηρα αυτού λέγεται Μαριάμ και η αδελφή αυτού Ιάκωβος και Ιωσής και Σίμων και Ιούδας και αδελφέ αυτού ουχή πάσε προς ημάς εσύ, όθενουν τούτο ταύτα πάντα και σκανδαλίζοντο εν αυτό. Ο δε Ιησούς είπεν αυτής, ουκ έστι προφήτης άτιμος ημί εν την πατρίδη αυτού και εν την οικία αυτού, και ουκ επίσης εκεί δυνάμεις πολλάς, δια την απιστίαν αυτών. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπομεν πάντες εξ όρης της κλικής και εξ όρης της διανοίας ημών είπομεν. Κύριε Παντοκράτορο Θεός των Πατέρων ημών, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα ελεός σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Και δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Και τη δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Αλεξίου, των αδελφών ημών των ιερέων ιερομονάχων, ιεροδιακόνων και μοναχών, και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Τη δεόμεθα υπέρ ελέησον εις ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεων, συγχωρήσεως και αφαίρεσης των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων υπαρεπιδημούντων, εν τον ναυπηγείο τούτο, των συνδρομητών αφιερωτών, των ρητών ευεργετών, ευλαπούν προσχηρητών, του Αγίου Ναού τούτου. Δεόμεθα υπέρ των μακαρίων και ειδημοκτητών, των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και μονών, και της Αγίας και Ιεράς Εκκλησίας ταύτης, και υπέρ πάντων των προαναποψαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδευσε εγώ σχημένων και απανταχού ορθοδόξων. Και δεόμεθα υπέρ του εργοφόρτων και καλλιεργούντων εν του Αγίου και των σε τον ναό τούτο, κοπιόντων ψαλόντων και υπέρ του περίαστον τους λαούς, που απεκδεχομένου του παρασού μέγα και πλούσιον ελεός. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ τη δόξα να απέχω με το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι,
νικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Εύχιστη κατοικούμεν τον Κύριο, η πιστή κατοικούμεν δεηθόμεν. Είναι ο Κύριος ο τους ελέης κατοικήσει από τους λόγους της αληθείας, αποκαλύψει αυτής το Ευαγγέλιο της δικαιοσύνης, ενώσει από τους διαγεία του Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, σώσον ελέησον αντιλάβουν και διαφύλαξον αυτούς του Θεός της συγχάρητη, κατοικούμεν τα σκεφαλάσιμο, τον Κύριο που είνατες. Κύριε ο Θεός, μόνο υψηλής τελικών και κατνέφρον, ο Κύριος ο Κύριος για τον ανθρώπο, της αποστήλες των μονογενείς σου και Θεοδευτήριο ημών σου Χριστό. Τον Κύριο ημών σου, στον επίπλευση του τυφλούς κατοικουμένους σου και κυκλικώντας του συνάφη των αυχένα, και καταξίωσον από τους εγγυολευθέτων, του λουτρού της Παλκένησης, αυτές των αμαρτίων και τελείων της Αθαρσίας, ένωσον αυτούς τη Αγία σου Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, και συγκαταρρύθμισον αυτούς τη εκλεκτή σου ποίημη. Είναι και αυτή η μνήμη δοξάζωση, το πάτημα και μεγαλοπρέπες όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Ως κατοικούμενοι προέρχεται, ως κατοικούμενοι προέρχεται του κατοικουμένου, όσοι πιστοί έτη και έτη, εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλάβου σώσον ελέησον, και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη. Σοφία. Ευχαριστούμε σε Κύριο Θεός του Δυνάμου, και θα ξέρεις ότι μας παραστηθεί και του Αγίου σου της Θεσσαλίου και προσπέσει της τουρμής σου πέπτων με των ονοματιμάτων και των λαών γεμάτων. Πρόσδεξε ο Θεός Θεής λοιπόν πίσω μας αξίζει να έχει προσφέρηση, δέηση και εσύ ευθυνσίας ανεμάτους και παντός του λαού σου. Και η χάρος ότι μας έφυγε στην εκπομπή στάθμη του Πνεύματος του Αγίου κατά γνώση και προσκόπηση του καθόλου Ευαγγελίου της Συνδυσισμού, επικαλείστε πατρίκαιρο και τόπο την εισακούω ημών, ήλιος ημί ή η συνοπλής αγαθότους. Ότι πρέπει εσύ πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Έτσι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβούς όσων ελέησον, και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη. Σοφία. Πάλι και πολλάκι σε προσφύγουμε και σου λέω ότι θα κατέβει την άνθρωποι. Όπως επιβλέψατε τη δέση μου καθαρίσιμο τα ψυχάς και τα σώματα παντός μορισμούς όπως και πνεύματος, και εδώ η σημεία νέο και κατά την παράσταση του Αγίου Θεσσαλίου. Χάρισε λέει ο Θεός και τη συνεχομένη σημεία προκοπή του βίου και πίστη τη Χριστιανία του Πνευματική. Δώσα τη πάνω τα φόνου και γάφτρα τα έμιση, ανενόχως και κατά την δέχη των Αγίων σου μυστηρίων και τη επουρανίου σου βασιλεία αξιοθύμια. Όπως υπό του κράτου σου πάντοτε φυλατώμενοι, συνδόξα να αναπέμπω με το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν, ουδείς άξιος το συνδεδεμένο της αυτής επιθυμίας και ιδανές προσέρχεστε, ή προσεγγίζει την λειτουργία της βασιλεύς δόξης, το γάρδι αυτό της συνεργατή φοβερών και αυτής του προνάμιση. Αλλά όμως για την άφητα και μέχρι τέλος του ανθρωπία, ατρέπεις και νελόγους και μόνος άνθρωπος και ρεκαιρεύεις μόνο εκκλημάτη σας, και τη λειτουργική στάση και ανεβάτη του θυσίας στην Ιερουργία απαραίτητα σύμφωνα με τους κόρους των απάντων. Σίγαρα μόνος Κύριο ο Θεός ημών δεσπός με τον ουρανίο και τον επιγείο, ο επιθρόνου χειρουργικού εποχούμενος, ο του Σεραφείμ Κύριος και Βασιλεύς του Ισραήλ, ο μόνος Άγιος Ενωμής αναπαυόμενος, σε επιτηρητής των μόνων αγαθών και βίκων, επίβλεψον Πέτρο Μαρτωλό και Κρυοδούλου σου, και καθάρισον όλη την ψυχή και την καρδία από συνειδήσεως πονηράς. Και έκανος όλη την άμυνα του Αγίου σου Πνεύματος, ενδεδειμένο τη ιερατείας χάρη, παραστήν τη Αγία σου τάξη τραπέζι και ιερουργήσα, το Άγιο και άκρατο σου σώμα και το τίμιο νέο. Σίγαρα προσέρχομαι κλίνα στον αιμαυτού αυχένα και δέω μέσου μη αποστρέφει το πρόσωπό σου μου, μη διαποδοκιμάζει με παιδό σου, αλλά αξίωσο προς την ευθύνη μου του ματωρού και ανεξού των ατάφων. Σίγαρα ο προσφέρον και προσφερόμενος και προσδεχόμενος και διαδιδόμενος, Χριστέ ο Θεός ημών. Και εσύ τη δόξα να αναπέμπω με συντονάτου του Πατρί και το Παναγίου και αγαθό, και ζωοποιό σου πνεύμα την νίκη και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ή τα χερουβίμη στη φώση φωνίζοντες, και τη ζωοποιό τριάδη και της Άγιων ήμων προσάδοντες, πάσαν την ιδιότητα την αποχώνη τα μέρια, ως τον βασιλέα των όλων και των εξώμων της Αγίας Αγοράδων των Θεών τάξης. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Ή τα χερουβίμη στη φώση φωνίζοντες, και τη ζωοποιό τριάδη και της Άγιων ήμων προσάδοντες, πάσαν την ιδιότητα την αποχώνη τα μέρια, ως τον βασιλέα των όλων και των εξώμων της Αγίας Αγοράδων των Θεών τάξης. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Ή τα χερουβίμη στη φώση φωνίζοντες, και τη ζωοποιό τριάδη των τρισάγιων ήμων προσάδοντες, πάσαν την ιδιωτική αποφόμεθα μέρηνα, ως τον βασιλέα των όλων υποδεξόμενων, τις αγγελικές αγοράδες του εφορούμε τάσεις. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε και εις τους αιώνας των αιώνων. Ποινία μας προσφέρω τον Θεό ημών, εις ως μυρωδίες πνευματικής, ο προσεξάμενος εις το υπερουράνιο σου της Χριστίων, αντικατάπτυξον μη τη χάρη του Παναγίου σου Πνεύματος.
Αντρής Αγίων ύμνων προσάγων δε ύμνων ως τον βασιλέα των όλων υποδέξω πάντων ημών και πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών γνωστή Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία του πάντοτε νίκαιαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Αρχιεπισκόπου ημών Αλεξίου και πάσης της Χριστό ημών αδελφότου, του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αυτής και εξουσίας εν αυτό, και τα ξηρά θάλασσαν και αέρα εκτροπούς του ημών στρατού, των συνδρομητών αφιερωτών δοητών ευεργετών ευλαβών των συντών του Αγίου Ναού, των τοπιών της αλόγων τα διεργούν και τα αποχώρουν εν αυτό, των προσφερόντων και βίους προσήλογων των κοινών τώρα των ασθενείες, εκμαλωσίες, λήψεις και ανάγκες, των βρισκομένων αδελφών ημών απανταχού της οικουμένης, των μισού των αγαπώτων διωχόντων ημάς, του ναυπηγείου τούτου με τα πάνω των εργαζομένων εν αυτό, μετά των οικείων και των συγγενών αυτών. Πάντων ημών των προσελθόντων και μετεχόντων εις την Θεία και Ιεράν της Αγωγείαν τάχτη. Των μακαρίων και ειδήμων κτητόρων των Αγίων του Θεού εκκλησιών και μονών, των υπέρ της πίστος και της πατρίδος ηρωικός απολυξαμένων, εκπλέως πεσόντων πάλι και της κάτω της ισχυρής αγώς του έθνους ημών. Των επενδύλοι Αναστάσεων ζωής αιωνίου του κειμένων, ευσεβών ορθοδόξων χριστιανών, από τον απαρχής και μέχρι τον εσκάτο. Των ψυχόντων και κειμημένων δούλων του Θεού, Αναστασίου ιερέως, Άννου, Σοφίας, Κυριάκου, Χριστοκλέους, Μαρίνης και Στυλιανής, και όλα τα ονόματα μνημονεύσαν εν τη Θεία και Ιερά προφέση, ζώντων και τεθνεώτων. Μνηστεί Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία του πάντοτε, νίκαιαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και της ιεροσύνης μου μνηστεί Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε, νίκαιαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
ειρήνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε. Αντιλάβους όσων ενέχει και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Νέα Πάσχα και Αγία, ειρηνική και αναμάρτημα του Κυρίου ελπισόμεθα. Άγγελον ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα του ψυχόητου σωμάτου τιμών παρά του Κυρίου ελπισόμεθα. Συγγνώμη και άφηση των αμαρτιών και των μηνυμάτων του νόμου του Κυρίου ελπισόμεθα. Τα καλά και συμφέροντα της ψυχής ημών και ενήλικο κόσμο παρά του Κυρίου ελπισόμεθα. Τον υπόλοιπο χρόνο ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε, παρά του Κυρίου ελπισόμεθα. Χριστιανά αγάπη της ζωής ημών, ανώπιτα επέστητα ελληνικά και καλή απολογία, με του φοβερού βήματος του Χριστού ελπισόμεθα. Της Παναγίας Εκράτου, υπερευλογημένης σε δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, τα πάντα των Αγίων ημωνέσετε σε αυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Κύριε ο Θεός Ορθοκράτο, όπως άρχισε ο επόμενος της ειρήνης σου, αλλά του καρμένου σου η καρδία, πρόσεξε την ημών των ανθρώπων, μέσα από τους άτυπους αγίους της Χριστίου, και εκάλυψε εμάς ως ελκύς ημών της εσωτερικής, υπέρ των ελευθερών αγιμάτων και των του λαού αγιμάτων, και καταξίωσον ημάς σε δίνει χάρη, ενώπιος του γενέστες και ευπρόθετης και ημών, και της κοινώς το πνεύμα της χαριτός μου παραθούν ετοιμάς, και τα παρτιμένα δωρατάφτα και επιπάτε το λαό σου. Διά των νυχτήρμων του Παναγιατού σου Υιού με το ευλογητώσει, στο Παναγίο και αγαθό της οποιος σου πνεύματι, νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση, αγαπήσομεν αλλήλους, ή να εν ομονία ομολογήσομεν. Πατριών και Αγίο Πνεύμα, Τριάδα Μουσιών και Αχώριστον. Απαπίσω σε Κύριε, εσείς μου Κύριος Θεομά μου και καταφυγή μου και Χριστός. Τα στήρας, εν σοφία προσωμέν. Πιστεύω εις έναν Θεό, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ορατώντε πάντων και αοράτων, και εις έναν Κύριο Ιησού Χριστόν, τον Θεό του μονογενή, τον εκ του Πατρός, τον γεννηθέντα, προπάντων των αιώνων, φως εκφωτός, Θεόν αληθινών και Θεού αληθινού, γεννηθέντα, ου ποιηθέντα, ομοούσιον το Πατρί, δίου τα πάντα εγένετο, τον δι ημάς τους ανθρώπους και διαφύγει μητέρα, σωτηρία κατελθόντας, εκ των ουρανών, και σε αποθέτα εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας, Θεό Πατέν και ενανθρωπίσατα. Τα προφέτα δε υπέρ ημών, επί Ποντίου Πιλάτου και παπότε και τα πέτα, και αναστάτα την τρίτη ημέρα κατά τα σγραφά, και αλευσόντα εις τους ουρανούς και καταπεζόμενος εκ δεξιών του Πατρός, και πάλι ερχόμενος μεταδόξης, κρίνετοντας και νεκρούς, της βασιλείας ου έστε τέλος. Και στο πνεύμα το Άγιον του Κύριον, το ζωοποιών το εκ του Πατρός εκπορευόμενο, το συν Πατρί και Υιό, συμπροσπινούμενο και συντοξαζόμενο, το λαλήσαν και το προφητών, εις μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, ομολογώ εν βάπτισμα, εις άφησιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Στόμεν καλό, στόμεν μετά φόβου, πρόσχομεν την Αγία αναφορά, εν ειρήνη προσφέρει. Ελεονίδης, θυσίαν ενέσεως, Η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η αγάπη του Θεού και Πατρός και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ή με τα πάντων ημών. και μετά του πνεύματος σου, Άνοσχομεν τας καρδίας, έρχομεν προς τον Κύριο, ευχαριστήσομεν τον Κυρίο. άξιον και δίκαιον, Άξιο και δίκαιος εμείς ευλογείς, εμείς ευχαριστήσε προς την παρητόπου της Προσπαθίας σου. Συγχαρητή Θεός ανέκρος, του Τροπερινότητος, ο Άρωνος, κατάλληλος, Αγίωνος αυτός όν. Σύ και ο μονογενής σου Υιός και το Πνεύμα στο Άγιο. Σύ εκπληρώνοντας μη μας παρήγαγες και παραπεσώντας ανέστασες πάλι. Και ούκ απέστασες πάντα ποιόν, έως ημάς την όνεινη γαγγιστή βασιλεία σου χαριστουμένουσαν. Υπέρ του πάντων ευχαριστούμε εσύ και το μονογενή σου Υιό και το Πνεύμα του στο Αγίο. Υπέρ πάντων ονίζουμε και ονικίζουμε των φανερών και αφανών ευεργεσιών των εις ημάς γεννημένων. Ευχαριστούμε εσύ και υπέρ της λειτουργίας ταύτης. Είναι εκ των χειρών ημών δέξεστε κατεξίωσες
και της ευχαριστήκαση χιλιάδες αγγέλων και μιλιάδες αγγέλων, τα χερουβίμ και τα σεραφείμ, εξαπτέριδα, πολιώματα, μετάρσια πτερωτά, των επινίκιων ύμνων, άδοντα βόντα και τραβόντα και λέγοντα. Άγιος, Άγιος, Άγιος Κύριος Σαββαώθ, πλήρης ο ουρανός και η γη της δόξα σου, οσανά εν της υψίστης, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου, οσανά εν της υψίστης. Μετά τούτον και εμείς των μακαρίων δυνάμοντας τα φιλάνθρωπευόμαι και λέγουμε Άγιος και Πανάγιος, σύ και ο μονογενής Υιός και το Πνεύμα σου Άγιο, Άγιος και Πανάγιος και μεροπρεπής η δόξα σου, ως τον κόσμο σου της αγάπησας, ως τον Υιό σου τον μονογενή δούνε, ή να πάσω πιστεύω εις αυτόν μια απόλυτα ελέγχη ζωή αιώνιο, ως ελθόν και πας την περιμόνη οικονομία πληρώσας, την νυχτή παραδείγμα μάλθιν, παραδείγμα περί του κόσμου ζωής λαθονάρτων, εν τες αγγείς αυτού και αχράντης και αμούντης και εσύ, ευχαριστήσας και ευλογήσεις αγιά σας κλάση, έδω και τις αγγείς αυτού μαθητές και αποστόλης λοιπόν. Λάβετε, φάγετε τούτο μου εστί το σώμα, το υπερημών πλώμενον, εις άφεσιν αμαρτιών. Αμήν. Ομοίως και το ποτήριο με το λυκνής ελέγα. Πίετε εξ αυτού πάντες τούτο εστί το αίμα μου, το της Καινής Διαθήκης, το υπερημών και πολλών εχεινόμενων, εις άφεσιν αμαρτιών. Αμήν. Με μνημένη την σωτηρίου τάφου δωρής και πάνω του υπερημών και γεννημένων, του σταυρού του τάφου της τριμέρου Αναστάσεως, της εις ουρανούς αναβάσου δεξιών καθέδρας, της Δευτέρας και ενδόξου πάνη παρουσίας. Τα σα εκ των σώων, σοι προσφέρομαι κατά πάντα και δια πάντα. Σε υμνούμεν, σε ευλογούμεν, σοι ευχαριστούμεν, Κύριε και δεόμεθά σου, Θεός ημών. Έτσι προσφέρομαι στη λογική τάφη και ανέμακτολατρία και παρακαλούμε σε και δεόμεθα και κετεύομαι κατάπληψη το πνεύμα στο Άγιον εφημάς και επί τα προκείμενα δωρατάφτα. Και ποιησον των μεν άρτων του το τίμιο σώμα του Χριστού σου. Αμήν. Το δε το ποτηρίο του το τίμιο αίμα του Χριστού σου. Αμήν. Μεταβαλώ το πνεύμα του Αγίου. Αμήν, αμήν, αμήν. Ώστε γενναίες μεταλαμβάνουν στην μυστήξη της ψυχής σου. Τους άπτους αμαρτίους στην εννοία του Αγίου του Πνεύματος. Τους βασιλείους με τον πύρωμα εις παρησί την προσεμείς κρίμα ή εις κατάπλημα. Έτσι προσφέρουμε στην λογική τάφη με την υπερτοπίσεων των ψαμένων, προπατώρων πατέρων πατριακών προφητών αποστόλων κηρύκων ευαγγελιστών, μαρτύρων ομολογητών εγκρατευτών και παντός πνεύματος δικαίου εν πίστη τετελειωμένου. Εξαιρέτως της Παναγίας Σαχράντου, υπερευλογημένης εν δόξου, δεσπίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, του Αγίου Ιωάννου, προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών Ιωάννου και Σιμεών, των Αγίης Παυλός ημών Παρθενίου, όν και τιμήν επιτελούμε και πάντως των Αγίων, όν συγκεστής ημάς, επίσκεψη ημάς ο Θεός, και εμείς θυμάμαι κειμένο με Κύριε Αναστάσεως, ζωής αιωνίου αδελφών ημών, Αναστασίου Ιερέως, Άννης, Σοφίας και Διάκου, Μισοφραίους, Μαρίνης και Στυλιανής, και όν τα ονόματα μνημονέσαμε ησυχία και ιερά προθέση και τιμημένων αδελφών ημών, για να άπαυσον αυτούς, όπου επισκοπεί το φως του προσώπους και φρένους απεώνους Αγίου σου. Έτσι παρακαλούμε σε μνήστητη Κύριε πάση επισκοπής Ορθοδόξων, τον Ορθοδομούδο το λόγο της Αληθείας, παντός του Πρεσβυτερίου της Χριστό Διακονίας και παντός ιερατικού και μοναχικού τάγματος. Έτσι προσφέρουμε στη λογική ταύτη λατρεία υπέρ της οικουμένης, υπέρ της Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας, υπέρ των εναγνία και σε μη πολιτεία διαγόντων, υπέρ των μισθωτάτων και φιλοχρήστων ημών αρχόντων, παντός του Παλατιού και του στρατοπέδου αυτών. Δώσε αυτής Κύριε ειρηνικό το βασίλειο, είναι και εμείς στην γαλήνη αυτών, ήρεμο και ησύχιο βίο διάγομαι, εν πάση ευσεβία και σεμνότητη. Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος, υπεραγία Θεοτό και φύλατε του δούλου σου, ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άξιον εστίνος αληθώς, μακαρίζησε την Θεοτόκον, την αεί μακάριστον και παναμόμητον και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέρα των χερουβίμ και ενδοξωτέρα να συγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεολόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Εμπρότης μνήστρη Κύριε του Αρχιεπισκόπη Αλεξίου, ον χάρισε της Αγίας σου Εκκλησίας εν ειρήνη, σών έντιμο
υγειάμων που ημερεύοντα και ορθοτομούντα το λόγο της εις αληθείας και όν έκαστος κατά διάνοιαν έχει και πάντων και πασών. Μνήστη Κύριε της του ναυπηγείου τούτου να παρικούμε και πάσης μονής πόλης δίσου και χώρας και το πιστικούντων με αυτές. Μνήστη Κύριε πλεόντων, ο διπορούντων οσού των καμνών των εκμαλώτων και της σωτηρίας αυτών. Μνήστη Κύριε των καρποφρούτων και καλλιεργούντων εν τις Αγίες σου εκκλησίες και με μνημένα των πενήτων και επί πάντα σημάστε λέει σου εξαπόστημο. Και δώσει μην εν ενή στόμα και μια καρδία δοξάζει και αμυνεί το πάντιμο και μεγαλοπέτω στο όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Και έστε τα ελέη του Μεγάλου Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού με τα πάντων ημών. Και έστε τα ελέη και μετά του Πνεύματος σου. Πάντων των Αγίων μνημονεύσατε και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ των προσκομιστέντων και αγίαστέντων τιμίων δώρου του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Όπως ο φιλάνθρωπος Θεός ημών προσδεξάμενος αν θέσει το Άγιο και υπερουράγιο και υπερών από τη σχεστήριο της Πνευματικής Πνευματικής να την καταπέμψει και τη Θεία Χάρη και τη δωρεά του Αγίου Πνεύματος δεηθόμεν. Υπέρ του μυστηρή μας από πάσης θλίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Αμιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη. Την ενότητα της πίστης και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος της άμυνας τους και αλλήλους και πάσα τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Εσύ παρακαλούμε τη ζωή μονάχα στην Ελληνική Δέσποινα Φιλάνθρωπε και παρακαλούμε σχεδιόμαστε και κεντεύουμε καταξίωσον εμάς μεταλαβή των επουρανίων και ευτυχών μυστηρίων, ταύτης της ιεράς και πνευματικής τραπέζης, με τα καθαρούς εκδότους άφησης των μαρτύρων σκόρους και μελημάτων, της πνεύματος Αγίου Κοινωνίου, της Βασιλείας Ουρανών και Ειρηνομία, της παρησίας της προσεμής κρίμα ή εις κατάκριμα. Και καταξίωσον εμάς δέσποναν τα παρησίας κατακρίτως, τολμάν επικαλείστε των επουράνιων Θεών, Πατέρα και λέγει. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, εστέφε η βασιλεία σου και επιτρέπε το θέλημά σου, όσοι των μερών και λειτουργείς των άνθρωπων ημών των Θεού σου, δώσει ημών σήμερα. Και άβηση μην τα αφηγήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και εμείς ενέχεις ημάς πειρασμών, αλλά ρίσα ημάς από το Ότι σου έστειλε η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη, πάση, τα σκεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομεν. Χάρητη και η κτηριμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού, μεθού ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό και ζώπιος σου πνεύματι, νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Πρόσχες Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, εξ Αγίου κατοικητηρίου και αποθρόμβων της βασιλείας σου και ελθέης του αγιάσλη μας, ο άλλο το πατρίς συγκαθήμενος και ο δεήμην ορατός ημών, και καταξίωσου την κρατεά σου Κύριε, μεταδούν ημί του ακράτου σώματός σου και του τιμίου σου αίματος, και διημών παντί το λαό. Πρόσχομεν τα Άγια της Αγίας. Άγιος, Κύριος Ιησού Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός. Αμήν. Μελίζεται και διαμελίζεται ο αμνός του Θεού, ο μελιζόμενος και μη διαιρούμενος, ο πάντες-θειόμενος και μη δέποτε δαπανόμενος, αλλά τους μετέποντες αγιάζω, Ιησούς Χριστός νικά. Πλήρωμα αποτελεί πίστος Πνεύματος Αγίου. Αμήν. Πιστεύω Κύριε και ομολογώ ότι είναι αληθώς ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του ζωντός ελθόν στον κόσμο αυτού σώσον πρώτος σημείο. Έτσι πιστεύω ότι αυτό εστί το άκρο το σώμα σου και τούτο αυτό εστί το τίμιο αίμα σου. Δέομαι μου σου ελέησον και συγχωρησόν, τα παραπτώματα μου τα ακούσει και τα ακούσει και εν λόγω δεν έρω και γνώση και γνώση και μνή, τα καλώνει και διάνυ τα πάντα μου συγχωρησόν σε βαθμός και φιλάνθρωπος. Και αξίωσον με κατακρίτους με τα σύντοχα των μυστηρίων, της άφησης αμαρτίων και ζωή αιώνιων. Αμήν. Ιδού βαδίζω προς την κοινωνία, πλαστουργέμι φλέξη με την εκουσία. Κύριε υπάρχει στον αξίου λέγω να δουν πάθο που πας με κυρίως. Το δίκο του μυστικού σήμερα η έφερε κοινωνό με παράλογο. Μίγρασε ζωή στο μυστήριο νίκο, φίλοι μας δώσω. Καθάτερο ήλιο, αμεσολιστή ομολογώσει, μίστη την Κύριε τη βασιλεία σου. Ευλογημένη ζέση στον Αγίο σου πάντοτε, νίκαια είναι στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ζέση Χριστός πλήρης πνεύματος Αγίου. Αμήν. Και εγώ λέμε αφήξον άνθρωπο βλέπω, άνθραξη γαρασίνη εξίσου σου λέγω, Θεού το σώμα θέλει και τρέφει, και το πνεύμα το δεν μου τρέφει ξένος. Έφταξε σκόφο με Χριστέ και ηλίωσο, το θείο σου έρωτα, αλλά κατάφλεξε ότι έγινε ο ματίας σου, και εμπριστήνει τη συζήτηση καταξίωσο, είναι ανταστίωση και τον μεγαλύνο αγαθέ παρουσία σου.
ένας λαμπρότης των Αγίων σου, πόσοι ελέγξον ο ανάξιος, εάν κατορμήσω συνεισελθείς τον εφόλο και τον μελέχη, ό,τι πες του γάμου και δέσμες του καλούμε από τον Αγγέλο. Καθάρισον Κύριε το ρήπο της ψυχής μου και σώσον με φιλάνθρωπος. Δέσποτα φιλάνθρωπε, Κύριε Ιησού Χριστό Θεός μου, μη σκύβαμε γέροντα για τα να αλλάξουν, επειδή μας κατάπτουμε αλυσκάθαρση και ιασμό και αραβόνα της μελούς ζωής και βασιλείας. Εμείς για το προσκολάς το Θεό αγαθόν εστί, ήθεστην το Κύριο την ελπίδα της σωτηρίας μου. Το δείπνο σου του μυστικού σήμερον η έθεο κοινωνών με παράλαβε, που νύγα της εχθρής των μυστηρίων ύπων, ου φίλοι μας εδώ σου καθάκαρο Ιούδος, άλλος οριστής ομολογώσει, μνήστη τη μου Κύριε τη βασιλεία σου, μνήστη τη μου δέσποιν τη βασιλεία σου, μνήστη τη μου Άγιε τη βασιλεία σου. Ιδού προσέρχομαι αναξίως, Χριστό του αθανάτου Βασιλεί και Θεού ημών, μεταδιδότε μια αλεξία του αναξίου Ιερομονάχου, το τίμιο και Πανάγιο και Παναγύρατο σώμα του Κυρίου και Θεού και Σωτήρου ημών Ιησού Χριστού, της άφεσης ημών μαρτιών και ζωή την αιώνιον. Αμήν. Γιατί προσερχομένου αναξίως, μεταδίδω τέλει, αλεξίου του αναξίου Ιερομονάχου, του Τίμιο και Πανάγιο και Παναγύρατο και ζωηρόν αίμα, του Κυρίου και Θεού και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, της άφεσης ημών μαρτιών και ζωή την αιώνιον. Αμήν. Τούτο ύψατο το χιλέο μου αφελεί και τα αμαρτίας μου περί καθαρή. Ανάσταση Χριστού Θεασάμενη, προσκυνήσω μεν Άγιον Κύριον Ιησού, το μόνον αναμάρτητο, το Σταυρό σου Χριστέ προσκυνούμε και την Αγία σου Ανάσταση μιμνούμε και δοξάζουμε. Σίγαρη Θεός ημών εκτός σου άλλον το κοίταμε, το όνομά σου ονομάζουμε. Δεύτε πάντες Χριστοί προσκυνήσουμε την του Χριστού Αγία Ανάσταση. Ιδού γάρετε δια του αυγού καρανιών όλο τον κόσμο, διαπαντός ευρωβούλης τον Κύριο την την Ανάσταση αυτού, σταυρό γαρυπομήνας μήμας να το θάνατον όρισε. Φωτίζουν την Ιερουσαλήμ. Μηγαρδόξα Κύριε επισέ ανέτειλε, χόρευε νίκη αγάλουσιο, σύρε αγνητέρου του Θεοτόκη και γέρου του τόπου σου. Ω φίλος ο φίλος ο γλυκητά του φωνής, με θυμώνα ψευδός καρεπτικήλο εσύστε με επιτερμάτων αιώνος Χριστέ.